Μαρία Σκουλά παρουσιάζει το έργο «Παραμύθι». Η ελληνική φύση κρύβει, αγκαλιάζει και προστατεύει τα πάντα με απέραντη τρυφερότητα και αγάπη. Ένα ζωντανό έργο πάνω στους μύθους του πολιτισμού. Μια συνέχεια για το νόημα της ζωής μας, από τότε που ο έρωτας δημιούργησε το λόγο και ο λόγος το διελέξατο του Ομήρου και ο Όμηρος έστησε την αναπαράσταση και ο Πλάτωνας με το διαλεκτικότερον αποκρίνεστε έφτιαξε την αλήθεια και ο Ηράκλειτος τα ανακάτεψε όλα με το πανταρί και έτσι η ευτυχία και η αρμονία είναι μέσα μας και πάει και έρχεται για να δημιουργεί συνεχώς την τάξη και την αταξία των σωμάτων των ψυχών και του σύμπαντος κόσμου. Γεννιόμαστε και μεγαλώνουμε με συμβάσεις, με όχι και μη, συνεχώς και αδιαλείπτως. Αυτές οι κοινωνικές συμβάσεις δεν έχουν σχέση με τη φυσική μας πραγματικότητα. Δεν γεννιόμαστε για να είμαστε άντρες ή γυναίκες, πλούσιοι ή φτωχοί, Άγγλοι, Γάλλοι, Πορτογάλοι, Ορθόδοξοι ή Καθολικοί. Όλα αυτά τα κοινωνικά επινοήματα ποδοπατούν και καταπιέζουν ό,τι είναι φυσικό στον άνθρωπο. 22 παραμύθι. Μια φορά και έναν καιρό, ο σκεπτόμενος άνθρωπος κάθισε και είδε με ηρεμία ότι το ομορφότερο πράγμα που δημιούργησε ο πολιτισμός του 20ου αιώνα ήταν μια πράσινη σακούλα με απίθανες σκιές και απίθανα τρομακτικά μυστικά και καθόταν με τις ώρες και τη χάζευε και την πρόσεχε και την προστάτευε και πέρασε καιρός και όλοι οι άνθρωποι της πόλης έκρυβαν τα πολύτιμα μυστικά τους μέσα σε αυτές τις σακούλες και αυτές συσσωρεύθηκαν και γέμισαν όλες τις πόλεις και τότε άρχιζε να μυρίζει κάτι πολύ άσχημο, πάρα πολύ άσχημο και βρώμησε όλη η πόλη και η κοινωνία και η ψυχή μας. Και η Παρθένος Μαρία της οδού Πατησίων άρχισε να μαζεύει ξανά το κουβάρι της ζωής, το νήμα της Αριάδνης που τόσο μας χρειάζεται τώρα στις δύσκολες εποχές που ζούμε και να ξυλώνει την πόλη και τις άσχημες πολυκατοικίες που μας καταδυναστεύουν τόσα χρόνια και έχουν ευτελίσει τη ζωή μας όσο δεν παίρνει άλλο. Και έτσι άρχισε να φαίνεται πάλι ο γαλάζιος αττικός ουρανός. Οι αντανακλάσεις όμως από τις ρίζες μας θα μας καθορίζουν για πάντα. Η οικογένεια, το σπίτι μας, το σχολείο μας, τα πλακάκια μας που πρωτοπερπατήσαμε, που παίξαμε και πέσαμε και πονέσαμε και γελάσαμε, οι αγάπες μας, ο γάμος μας, τα παιδιά μας, οι παππούδες μας, οι γιαγιάδες μας, τα μαύρα ρούχα που φοράει η Ελληνίδα μετά το θάνατο. Θεέ μου, γιατί ουρλιάζουμε συνέχεια, από πού να κρατηθούμε, πόσο μας καθορίζει η φράση του Ομήρου στην Ηλιάδα που λέει για την Ανδρομάχη «Δακρυώ εν γελάσασα», την ώρα που φεύγει ο Έκτορας για τη μάχη. Κλαίμε και γελάμε συνέχεια εμείς οι Έλληνες, γιατί ξέρουμε ότι για να ανυψωθούμε και να φύγουμε από τα γήινα δεσμά του ευρωπαϊκού και καρτεσιανού πολιτισμού του θανάτου, πρέπει να κάτσουμε στον πολιτισμό μας, να σκεφτούμε την ομορφιά μας, την ευδαιμονία μας και την αρμονία μας. Και έτσι αφήνοντας τις ρίζες μας θα απογειωθούμε και θα πετάξουμε στους ελληνικούς αιθέρες πάνω από τις θάλασσες, τα βουνά και τα δέντρα του κήπου μας και καθαροί και εξαγνισμένοι θα καταλάβουμε ότι η ευτυχία και η ηρεμία είναι μέσα μας, στο είναι μας, στη φύση μας, στον εαυτό μας. Αχ, Θεέ μου, πόσο σ' αγαπάω. Κι έτσι θα εξαφανίσουμε τη θολή γραμμή των οριζόντων και θα την πάρουμε στα χέρια μας και θα κοιτάξουμε τον ήλιο κατάματα. Γιατί οι γαλήνοι είμαστε εμείς, το σώμα μας, η ψυχή μας, τα χέρια μας, τα πόδια μας, πάνω στο χώμα, στην καυτή άμμο, μέσα στη θάλασσα, στο νερό, στη μήτρα, στην απόλυτη ευδαιμονία του ωκεάνιου αισθήματος, στην αταραξία των σωμάτων των ψυχών και του σύμπαντος κόσμου. Ερωτά μου μονάκριβε. Η Λίδα, γυναίκα του βασιλιά της Σπάρτης στην Δάρεο, έκανε μπάνιο στις όχθες του Ευρώτα όταν την είδε ο Δίας και την ερωτεύθηκε.
μεταμορφώθηκε σε κύκνο και δήθεν κυνηγημένος από τον επίσης μεταμορφωμένο σε αετό ερμή, ζήτησε καταφύγιο στην αγκαλιά της ανύποπτης Λίδας. Από την ένωση αυτή γεννήθηκε ένα αυγό, από το οποίο βγήκαν η ωραία Ελένη και ο Πολυδεύκης, ένας από τους Διόσκουρους. Η τρυφερότητα του αγκαλιάσματος είναι η μοναδική στην ιστορία της τέχνης. Τα γαμψάνυχια του κύκνου αγκαλιάζουν τα μπούτια της Λίδας, καθώς με την αριστερή φτερούγα του την προστατεύει ερωτικά, ενώ με το ράφος του τη χαϊδεύει στο λαιμό. Έρος και ψυχή. Το σύμπλεγμα απεικονίζει τον έρωτα και την ψυχή αγκαλιασμένους, καθώς στρέφουν ο ένας τον άλλον για να φιληθούν, σύμφωνα με τη σύνθεση που είναι γνωστή ως η επινόηση του φιλιού. Η ιστορία της ψυχής και του έρωτα μας παραπέμπει στο Φέδρο του Πλάτωνα, καθώς και σε μια σειρά μύθων που επηρέασαν όλο τον ευρωπαϊκό πολιτισμό. Και αυτό γιατί περιέχει όλες τις συμβολικές φανερές ή κρυφές πτυχές μιας ερωτικής σχέσης, την ομορφιά, τη μοναξιά, τον αόρατο αλλά και ιδανικό εραστή, τη ζήλια των τρίτων, τις αμφιβολίες και την ανασφάλεια των ερωτευμένων, το χωρισμό και την αγωνία του θανάτου. Ο μοναδικός θεός Έρος που με την ψυχή γεννήσανε το κορίτσι τους που ονομάστηκε Ιδονή, τη μεγαλύτερη χαρά του ανθρώπου. Ο φτερωτός Έρος. Η αρπαγή της Ευρώπης. Από αυτή την ερωτική σχέση του Δία και της Ευρώπης εξαπλώθηκε ο μινωικός και ο ευρωπαϊκός πολιτισμός και δημιουργήθηκαν όλοι οι κάτοικοι της γυραιάς Υπήρου που, όπως καταλαβαίνετε, είμαστε όλοι συγγενείς, και έτσι οι μύθοι γύρω από την Ευρώπη και τα έργα τέχνης που απορρέουν από αυτή τη σχέση επηρέασαν και επηρεάζουν ακόμα όλη την ιστορία της ανθρωπότητας. Η νίκη της Σαμοθράκης. Η νίκη ήταν θεά, ακόλουθος του Δία και συμβόλιζε τη δόξα του ελληνικού πολιτισμού. Η Αφροδίτη, ο Πάνας και ο Έρος. Θεωρείται το βασικό σύμπλεγμα της αρμονίας γιατί περιλαμβάνει τους μοναδικούς θεούς του έρωτα. Ο κούρος της Μερέντας και η κόρη Φρασίκλεια. Στην όψη του βάθρου της Φρασίκλειας είναι γραμμένο ένα ωραίο συγκινητικό επίγραμμα. Σήμα Φρασίκλειας, κόρη και κλείσομαι, εή αντί γάμου, παραθεόν τούτο, λαχούς όνομα. Μνήμα Φρασίκλειας, θα καλούμε για πάντα κόρη, αφού οι θεοί αντί για γάμο μου όρισαν αυτό το όνομα. Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή. Και έρχεται ο σύγχρονος κούρος, γιατί ο έρωτας θα έρχεται πάντα για να καταλύει τα πάντα, να εξαφανίζει τα εγώ, για να μας κάνει εμείς, για να γυρίσουμε πιο έτοιμοι από ποτέ στη φύση μας και να κόψουμε τους γόρδιους δεσμούς που μας καταδυναστεύουν, γιατί σκοπός της ζωής μας δεν είναι η χαμέρπια, σκοπός της ζωής μας είναι η αγάπη. Ανδρέας Εμπειρίκος.